Να ξεκινήσω με τη δήλωση που νομίζω ότι χαρακτηρίζει το σύνολο των αυτοδιοικητικών και ιδίως των δημάρχων που προέρχονται από την νησιωτική Ελλάδα, ότι η αυτοδιοίκηση είναι έρωτας. Και δεύτερον, ότι το περιβάλλον είναι μονόδρομος να το προστατεύσουμε και δεν είναι μόδα. Μπορεί να φαντάζει ως μόδα, αλλά είναι μονόδρομος. Να πω ότι ο συνάδελφος ο Χαρχαλάκης από τα Κύθερα περιέγραψε πραγματικά τις ιδιαιτερότητες που υπάρχει σε ένα νησιωτικό δήμο που και μέσα από την έντονη διαφοροποίηση του πληθυσμού τους τουριστικούς μήνες σε σχέση με το μόνιμο πληθυσμό αλλά και σε σχέση με τη διαχείριση των απορριμμάτων του νερού της πολιτικής προστασίας μπορεί εμείς ως δήμαρχοι να νιώθουμε μοναξιά αλλά έχει και γοητεί αυτή η διαδικασία της αυτοοργάνωσης που έχουμε πολύ σε αυτά. Και να πω ότι πράγματι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, τα τελευταία χρόνια ο όρος νησιωτικότητας από την κυβέρνηση και χρηματοδοτήθηκε και στηρίχθηκε και νομικά και νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ σωστό δρόμο και να ευχαριστήσω την ΚΕΔΕ για όλο αυτό. Η Άνδρος είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησί των Κυκλάδων. Το αρχαίο της όνομα ήταν η Δρούσα. Και εκεί αναδεικνύει κάτι που είπε ο συνάδελφος ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα στην Άνδρο δεν είναι η επάρκεια αλλά η διαχείριση του νερού. Νομίζω ότι αφορά το σύνολο της χώρας. Και νομίζω ότι το σύμφωνο που θα υπογράψουμε με χαρά αύριο θα δώσει αφορμές για προβληματισμό και για δράσεις και είναι σημαντικό αυτό που είπε και ο Νίκος Οικομηνέας να έχουμε τα μητρήσιμα αποτελέσματα ανά χρόνο για να παρακολουθούμε την πορεία. Να πω ότι στο συνέδριο η Άνδρος έχει παρουσία τα τελευταία 2 χρόνια, είχα έρθει πριν 2 χρόνια με αφορμή την επίσκεψη. Η Άνδρος έχει ήδη δρομολογήσει πλέον το 30 μηχανημάτων πόσιμου νερού. Ως αντίδραση και άμεση δράση στη μείωση των απορριμμάτων. Σκεφτείτε πόσος κόσμος θα μπορεί να πιει νερό χωρίς να έχει τη συσκευή του νερού. Είναι πολύ σημαντικές όλες αυτές οι διαδικασίες και αυτός ο προβληματισμός και με χαρά θα βρισκόμαστε όλα τα χρόνια εδώ για να ανανεώνουμε το ραντεβού και να μοιραζόμαστε εμπειρίες. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, Δήμαρχε.